Εσύ τι κάνεις λοιπόν, εσύ? Αυτός είναι η κάμερμαν, βλέπεις η φωτογραφία του. Κάτσε λίγο να κάνεις αυτό. Λίγο μας απέναντι σε κάση στο μάλλον. Γιώργο, μην την πας την πόρτα που θα σε βλέπουν απ' έξω. Δεν αντέχω άλλο, δεν σε οδείξω. Μάλλον είναι για την φωτογραφία. Ακόμα τρεβάει. Πάμε, πάμε. Γιώργο. Τι να το πω. Όχι, έτσι, πού είσαι τσιλίξε. Από στη μάτα μου ήξε μαλάκας. Έλα, κάτω και πάω. Έλα, έλα. Αχ, κολαράξτε με, κολαράξτε με. Αυτό μ' αρέσει. Είπαμε να ξαπλώσεις. Όχι τον κάμερα. Μάγκα, εσένα δεν έπαιζε από το σύλλημα. Έλα, εσάς θα σας αφήσει. Δεν μπορεί. Αφού δεν το σηκώνετε, ρε μαλάκι. Όσο και να του κάνει να τον χτυπάει, ας με πει ότι έγινε. Να δω, να δω. Σκατά έγινε, θα σε τραβήξει. Να δω ότι έγινε. Έλα, έλα. Του πάντελο, ρε του πάντελο, κάνεις. Του πάντελο, κάνεις. Κι εγώ δεν σε κάνω έτσι. Τι είναι όχι. Εκεί κοίτα. Βάλε 200 ευρώ και εγώ, αλλά να μου τραβήξει δυνατά να πονέσει. Πονάω και μ' αρέσει. Όχι, και από άντρα. Εσύ τι πας πάτε. Και από άντρα θες δηλαδή σπαλιάρες. Χαρκά δεν έχω. Άντε ρε. Την άλλη από πίσω. Έλα